Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει από το αεροδρόμιο Μακεδονίας Θεσσαλονίκης. Μπαίνουμε σε αεροπλάνο και πάμε μακριά. Πηγαίνουμε Κεντρική Αμερική. Φύγαμε. Λοιπόν, μπήκαμε στο αεροπλάνο, πετάμε μέσω Άμστερνταμ. Θα πάμε Άμστερνταμ και από εκεί θα φύγουμε να πάμε στον άλλο προορισμό. Καλό μας ταξίδι. Είμαστε στο διεθνές αεροδρόμιο του Άμστερνταμ, αλλάζουμε αεροπλάνο και πηγαίνουμε στην πόλη του Παναμά. Όλο αυτό το ταξίδι το έχουμε κανονίσει με το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε. Έχουν κανονίσει τα πάντα για μας. Γενικά ό,τι έχουμε κάνει με το Κοσμόραμα πάντα βγαίνει πάρα πολύ όμορφο για εσάς. Μπήκαμε στο αεροπλάνο, σε λίγο φεύγουμε και σε πάνω κάτω ένα δεκαωράκι θα είμαστε στο προορισμό μας. Φτάσαμε! Είμαστε στο Παναμά, στο διεθνές αεροδρόμιο που είναι περίπου μισή ώρα βόρειο-δυτικά της πόλης. Πάμε να βρούμε τον κύριο που μας περιμένει για να μας πάει στο ξενοδοχείο μας. Πηγαίνουμε προς το κέντρο της πόλης που είναι γεμάτο με ουρανοξύστες. Στο αριστερό μας χέρι ο Ειρηνικός ωκεανός. Αν αναρωτιέστε πώς είναι δυνατόν να πηγαίνουμε νότια και να έχουμε στο αριστερό μας χέρι τον Ειρηνικό ωκεανό, πρέπει να ρίξετε μια ματιά στο χάρτη για να καταλάβετε τη γεωγραφία του Παναμά. Αρκεί να σας πούμε ότι ο Παναμάς είναι η μόνη χώρα στον κόσμο που μπορείς να δεις τον ήλιο να ανατέλει από τον Ειρηνικό ωκεανό και να δει στον Ατλαντικό ωκεανό. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, πάμε για check-in. Φτάσαμε επιτέλους μετά από ένα τόσο μακρύ ταξίδι. Αλλά δεν θα πάμε ακόμα για ξεκούραση. Πάμε μια γρήγορη βόλτα έξω. Μένουμε σε μια από τις πιο εμπορικές γειτονιές της πόλης του Παναμά και ο σκοπός αυτής της πρώτης μας βόλτας είναι να βρούμε κάτι να φάμε. Λοιπόν, αυτό το μαγαζί είναι κινέζικο fast food. Πήρα ένα μενού με noodles, κοτόπουλο, λαχανικά, απλά πράγματα. Και έχει μέσα και αυτά εδώ που είναι σαν chips. Πριν φάμε απολύμανση χεριών. Εντάξει, πρώτο γεύμα στο Παναμά δεν είναι κάτι παραδοσιακό, αλλά φαίνεται ωραίο. Πάμε τώρα στο ξενοδοχείο να ξεκουραστούμε και αύριο από το πρωί ξεκινάει η εξερεύνηση του Παναμά. Καλημέρα! Η πρώτη μας μέρα στο Παναμά θα ξεκινήσει με εξερεύνηση της πρωτεύουσας. Σήμερα θα εξερευνήσουμε την πόλη του Παναμά. Την πόλη του Παναμά θα μπορούσες άνετα να την αποκαλέσεις Νέα Υόρκη της Κεντρικής Αμερικής. Είναι γεμάτη με ουρανοξύστες. Και το ενδιαφέρον είναι ότι σε αυτή εδώ την πόλη του 1.750.000 κατοίκων συνεχώς θα δεις καινούριους ουρανοξύστες να χτίζονται. Η πόλη αυτή που βλέπετε ήταν η πρώτη ευρωπαϊκή πόλη που χτίστηκε στην Αμερική από την πλευρά του Ειρηνικού ωκεανού.
Δεν είναι τυχαίο που ο Παναμάς έχει μία από τις πιο αναπτυσσόμενες οικονομίες στην Κεντρική Αμερική. Η καρδιά όμως της οικονομίας αυτής της χώρας έχει να κάνει με τη γεωγραφία της και το γεγονός ότι στην επικράτειά της βρίσκεται ένα από τα πιο σημαντικά ναυσιπλοϊκά περάσματα όλου του πλανήτη. Ήρθαμε να δούμε αυτό για το οποίο ίσως ο Παναμάς είναι παγκοσμίως γνωστός. Το κανάλι του. Το κανάλι, ή αλλιώς διόρυγα του Παναμά, είναι ένα τεχνητό υδάτινο πέρασμα που ενώνει τον Ατλαντικό με τον Ειρηνικό ωκεανό. Και με την ευκαιρία ας πούμε και δύο λογάκια για αυτό το θαύμα της μηχανικής, που ο Σύλλογος Πολιτικών Μηχανικών της Αγγλίας έχει αποκαλέσει ένα από τα 7 μοντέρνα θαύματα του κόσμου. Η διόρυγα του Παναμά πρώτο ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1891 από Γάλλους, αλλά το 1894 το έργο εγκαταλείφθηκε γιατί ήταν πολύ δύσκολο να ολοκληρωθεί. Το 1903 όμως οι Αμερικάνοι ανέλαβαν την όλη κατασκευή και μετά από περίπου 11 χρόνια ολοκλήρωσαν τελικά το έργο. Το 1914, ήταν 15 Αύγουστος του 1914 που το πρώτο πλοίο πέρασε από τον Ειρηνικό στον Ατλαντικό ωκεανό. Την πρώτη χρονιά λειτουργίας πέρασαν από τη διόρυγα περίπου 1000 πλοία, ενώ 100 περίπου χρόνια μετά, το 2012, υπολογίζεται ότι πέρασαν από εδώ 815.000 πλοία. Η διέλευση από ωκεανό σε ωκεανό γίνεται μόνο σε 8 με 10 ώρες. Η διόρυγα του Παναμά έχει μήκος 82 χιλιόμετρα. Για να καταλάβετε λίγο την αναλογία, ο ισθμός της Κορίνθου είναι 6,3 χιλιόμετρα. Εκεί κάνεις το γύρο της Πελοποννήσου, εδώ η εναλλακτική είναι να κάνεις το γύρο της Νότιας Αμερικής. Και ναι, εννοείται είναι από τα τουριστικά αξιοθέατα της χώρας. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθεις εδώ και να μην περάσει να δεις αυτό το θαύμα της μηχανικής. Ο λόγος που υπάρχουν αυτές οι πόρτες είναι ο εξής. Ενώ οι Γάλλοι αρχικά προσπάθησαν να σκάψουν όλο το βουνό ανάμεσα στους ωκεανούς μέχρι την επιφάνειά τους, ώστε να δημιουργηθεί ένα φυσικό κανάλι όπως στην Κόρινθο, επειδή αυτό αποδείχθηκε πρακτικά αδύνατο και πολύ θανατηφόρο, οι Αμερικάνοι σκέφτηκαν να κάνουν κάτι άλλο. Να σκάψουν μόνο μέχρι ένα σημείο και να φτιάξουν μηχανισμό για να ανεβάζουν τα πλοία σε πιο ψηλό επίπεδο για να περάσουν τη στεριά και μετά να ξανακατεύουν από την άλλη μεριά. Το νερό στη μέση θα γέμιζε από τα ποτάμια της ενδοχώρας και θα κρατιόταν στη θέση του με φράγματα. Έτσι λοιπόν, ένα πλοίο για να περάσει τη διόρυγα πρέπει να ανέβει πιο ψηλά και μετά να ξανακατεύει από την άλλη μεριά. Πολλές φορές τα εμπορεύματα δεν περνάνε από το κανάλι με πλοίο. Φορτώνονται στο τρένο που υπάρχει και πηγαίνουν από το ένα λιμάνι στο άλλο. Και από εκεί, στο λιμάνι που είναι στον Ατλαντικό ωκεανό, φορτώνονται σε πλοίο και συνεχίζουν το ταξίδι τους. Αυτή η γέφυρα είναι η γέφυρα του αιώνα, έτσι λέγεται, η γέφυρα Σεντενάριο, και λέγεται έτσι επειδή κατασκευάστηκε 100 χρόνια από τότε που κατασκευάστηκε το κανάλι. Και πάμε τώρα να δούμε την άλλη γέφυρα, την πιο διάσημη γέφυρα που διασχίζει το κανάλι του Παναμά. Ήρθαμε να δούμε την είσοδο της διόρυγας του Παναμά από την πλευρά του Ειρηνικού, από την νότια πλευρά. Εδώ βρίσκεται και η εντυπωσιακή γέφυρα της Αμερικής. Βασικά στα αγγλικά λέγεται Bridge of Americas, άρα θα μπορούσαμε να το πούμε η γέφυρα των Αμερικών. Και λέγεται έτσι επειδή ενώνει τη Βόρεια με τη Νότια Αμερική. Φτιάχτηκε το 1962, κόστισε περίπου $20 εκατομμύρια τότε και έχει μήκος 1600 μέτρα. Από κάτω μπορεί να περάσει ένα πλοίο που έχει ύψος μέχρι 61,3 μέτρα. Εδώ στην νότια είσοδο της διόρυγας βρίσκεται και το λιμάνι της πόλης του Παναμά με τους τεράστιους γερανούς που φορτώνουν και ξεφορτώνουν τα κοντέινερ. Ίσως αναρωτιέστε τι είναι αυτά. Εδώ στο Παναμά, εδώ και 150 χρόνια, υπάρχει μια πολύ σημαντική κινεζική κοινότητα και αυτό εδώ το μικρό πάρκο που έχει θέα στη γέφυρα το έχουν φτιάξει οι Κινέζοι του Παναμά. Ήρθαμε σε ένα μαγαζί με σουβενίρ και παραδοσιακά προϊόντα. Ο μισός Παναμάς βρίσκεται στη Βόρεια Αμερική και ο άλλος μισός στη Νότια Αμερική. Στη μέση η διόρυγα.
θα πάρω το πατροπαράδοτο σουβενίρ που παίρνω από κάθε χώρα. Ένα t-shirt. Στον Παναμά πληρώνεις παντού με αμερικάνικα δολάρια. Ήταν μάλιστα η πρώτη χώρα της Λατινικής Αμερικής που υιοθέτησε επίσημα το αμερικανικό νόμισμα, αν και έχει και το δικό του νόμισμα, το Μπαλμπόα. Ο πρώτος Ισπανός κατακτητής που έφτασε στον Παναμά ήταν ο Ροντρίγκο Γκάλβαν ντε Μπαστίντας το 1501, ενώ ακολουθήθηκε από τον Χριστόφορο Κολόμβο το 1502 στο τέταρτο ταξίδι του στην Αμερική. Ήρθαμε στο πιο ιστορικό μέρος στην πόλη του Παναμά, στην παλιά πόλη, την Κάσκο Αντίκο, η Κάσκο Βιέχο. Αυτή είναι η κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης, η μεγάλη πλατεία που λέγεται επίσης και πλατεία του Καθεδρικού Ναού. Αυτός είναι ο Καθεδρικός Ναός, πάμε να τον δούμε και μέσα. Ο Καθεδρικός Ναός της παλιάς πόλης του Παναμά ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1688 και ολοκληρώθηκε 100 χρόνια μετά, το 1796. Ο Καθεδρικός Ναός είναι αφιερωμένος στην Παναγία και το όνομά του είναι Σάντα Μαρία Λαντίκουα. Η πόλη του Παναμά ιδρύθηκε στις 15 Αυγούστου του 1513. Αλλά δεν ήταν σε αυτό εδώ το σημείο, ήταν σε ένα άλλο μέρος που τώρα μπορείς να πας εκεί και να δεις τα ερείπια της παλιάς πόλης που καταστράφηκε ολοσχερός. Βασικά γινόταν επιδρομή πειρατών και για να μην την πάρουν οι πειρατές την κάψαν μόνοι τους. Τέλος πάντων, αυτό έγινε το 1671. 2 χρόνια αργότερα, το 1673, ανοικοδομήθηκε ξανά η πόλη του Παναμά σε αυτό εδώ το μέρος. Και σιγά σιγά τους επόμενους αιώνες φτιάχτηκαν όλα αυτά τα πανέμορφα αποικιοκρατικά κτίρια. Όπως είναι φυσικό, η παλιά πόλη έχει πολλά ιστορικά μνημεία, όπως αυτή εδώ η εκκλησία Σάντο Ντομίνκο που έχει ηλικία 420 χρόνια. Εδώ στην παλιά πόλη βρίσκονται και πολλά κυβερνητικά κτίρια. Για παράδειγμα, αυτό είναι το Υπουργείο Πολιτισμού. Επίσης, εδώ είναι και η προεδρική κατοικία, το προεδρικό μέγαρο της χώρας. Ήρθαμε να δούμε το εσωτερικό αυτού του ιστορικού κτηρίου και εδώ υπάρχουν και έργα τέχνης από καλλιτέχνες του Παναμά. Αυτός ήταν ο αρχιαρχιτέκτονας του καναλιού του Παναμά. Βασικά αυτό εδώ το μνημείο είναι αφιερωμένο στους Γάλλους εργάτες που σκοτώθηκαν κατά τη διάρκεια της κατασκευής της Γιώριγας του Παναμά. Και ναι, ήταν 22.000 άτομα που πέθαναν από μαλάρια. Και αυτός ήταν ο λόγος που σταμάτησε η κατασκευή της Γιώριγας από τους Γάλλους. Και 10 χρόνια μετά ανέλαβαν οι Αμερικανοί και ολοκλήρωσαν το έργο. Σε αυτόν εδώ το χώρο, οι Ισπανοί φιλούσαν το χρυσό που είχαν μαζέψει πριν αυτός μπει σε πλοία για να πάει στην Ευρώπη. Εδώ περνούσε ο χρυσός που ερχότανε και έμπαινε μέσα σε αυτό εδώ το κτίριο. Στην κορυφή του μνημείου υπάρχει ένας κόκορας, ο οποίος κοιτάει προς την κατεύθυνση που βρίσκεται η Γαλλία. Κάνει πάρα πολύ ζέστη. Μια στάση για να ξεδιψάσουμε επιβάλλεται. Από εδώ φαίνεται ωραία και η μοντέρνα πόλη με τους ουρανοξύστες. Και επίσης φαίνεται η γέφυρα που είδαμε νωρίτερα. Κάνουμε το γύρο αυτής της περατζάδας και εδώ έχει και πολλά μαγαζάκια με σουβενίρ. Με πλανόδιους πολιτές. Ας πούμε και καμιά ενδιαφέρουσα πληροφορία. Ο Edward Murphy Jr., εμπνευστής του νόμου του Murphy, που λέει ότι αν είναι κάτι να πάει στραβά, θα πάει στραβά, γεννήθηκε στον Παναμά το 1918. Αυτό είναι το Εθνικό Θέατρο του Παναμά, κτίριο 200 χρόνων, το οποίο ανακαινίστηκε πάρα πολύ πρόσφατα, πριν από 2 χρόνια. Γι' αυτό είναι έτσι φρέσκο, όμορφο και ωραίο. Ο Παναμάς γιορτάζει την πρώτη του ανεξαρτησία μαζί με εμάς το 1821, αλλά τότε δεν ήταν ουσιαστικά ανεξαρτησία, ήταν όταν χωρίστηκε από τη Γαλλία. Η ανεξαρτησία του Παναμά ήρθε σχεδόν 100 χρόνια αργότερα, το 1903, όταν αποσχίστηκε από την Κολομβία. Και ενώ η απόσχηση από τους Γάλλους το 1821 ήρθε εντελώς ανέμακτα,
Η ανεξαρτησία από τους Κολομβιανούς το 1903 είχε πολλές θυσίες. Αυτό το μνημείο είναι αφιερωμένο στα θύματα του πολέμου με τους Κολομβιανούς και στην ανεξαρτησία της χώρας που κερδίθηκε με αίμα. Αυτός είναι ο Άγιος Φραγκίσκος, η δεύτερη ιστορική εκκλησία στο κέντρο της παλιάς πόλης. Αυτός ο δρόμος με τους φοίνικες μας οδηγεί στο Causeway, αυτό το νησάκι, το οποίο ήταν κάποτε νησάκι και μετά δημιουργήθηκε αυτή η γέφυρα και σταμάτησε να είναι νησάκι, αλλά είναι ένα από τα αγαπημένα μέρη για βόλτα εδώ στο Panama City. Για την ακρίβεια πρόκειται για 4 διαφορετικά νησάκια τα οποία πλέον είναι ενωμένα μεταξύ τους και τα αποκαλούν Causeway. Εμείς τώρα κατευθυνόμαστε στο μεγαλύτερο από αυτά. Φτάσαμε σε αυτό το νησάκι που λέγεται Flamingo Island, το νησί των Φλαμίνκο. Και ναι, εδώ θα φάμε. Πάμε για φαγητό. Κάτσαμε να φάμε, θα φάμε κάτι παραδοσιακό, αλλά πριν φάμε, απολύμανση χεριών. Εδώ που ήρθαμε να φάμε, έχει και ελληνικά γλυκά και το μυστήριο λύθηκε. Ο ιδιοκτήτης είναι ελληνικής καταγωγής και σε λίγο θα συναντήσουμε και το γιο του. Γεια σου Δημήτρη. Γεια σου, τι κάνουμε? Καλά, εσύ? Καλά, μια χαρά. Χάρηκα Χαρά πολύ. μου που βρήκα πατριώτες εδώ στο Παναμά. Είστε πολλοί Έλληνες εδώ στο Παναμά, Εντάξει, είμαστε πολλούς. Η καταγωγή από πού είναι? Η καταγωγή, η δικιά σας, ναι. η Κρήτη. Ο ποιο μέρος? Χανιά. Ωραία, τέλεια. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα. Έλα, γεια. Γεια. Και ναι, αυτό το γεύμα θα έχει ελληνικό αέρα. Μας έφεραν για ορεκτικά ελληνικούς μεζέδες. Μια φανταστική χωριάτικη σαλάτα, σαγανάκι το οποίο το φλάμπαρε εδώ μπροστά μας, άναψε φωτιά με ούζο και χταποδάκι ψητό. Ήρθε το κυρίως και είναι ότι πιο κλασικό μπορείς να φας στο Παναμά. Ψάρι με ρύζι, το οποίο έχει μέσα και what's the name of the bean? Wandu. Είναι παναμέζικα φασόλια. Και αυτό είναι plantain. Είναι αυτή η μπανάνα η μεγάλη που δεν τρώγει το μη. Πατακόνε. Και η συγκεκριμένη λέγεται πατακόνε. Πατακόνε. Μια από τις 3 ετυμολογίες του ονόματος Παναμά είναι μέρος με πολλά ψάρια. Νάτος και ο κεραυνός. Τα απογεύματα αυτή την εποχή που έχουμε έρθει βρέχει εδώ πέρα. Αυτή εδώ είναι παλιά αμερικάνικη βάση. Στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο το κανάλι του Παναμά ήταν πάρα πολύ σημαντικό γιατί τα στρατιωτικά πλοία των Αμερικανών πηγαίναν από τη μια μεριά στην άλλη. Και γι' αυτό το λόγο προστάτευαν πάρα πολύ αυτό εδώ το μέρος για να μην δεχθεί επίθεση. Το πιο τουριστικό πράγμα που θα έρθεις να δεις εδώ είναι αυτά τα γράμματα που γράφουν Παναμά. Για να βγάλουμε την κλασική φωτογραφία. Το όνομα της χώρας Παναμά έχει 3 πιθανές προελεύσεις. Τη μία την είπαμε πιο πριν, μέρος με πολλά ψάρια. Υπάρχει δεύτερη πιθανή προέλευση του ονόματος που είναι τόπος με πολλές πεταλούδες. Και υπάρχει μια τρίτη που λέει ότι το όνομα Παναμά προέρχεται από το όνομα ενός δέντρου που λέγεται Παναμά, που έχει πολλά εδώ πέρα. Σε αυτό το σημείο αξίζει να αναφέρουμε ότι ο Παναμάς σαν χώρα είναι περίπου μισή Ελλάδα. Και σε έκταση αλλά και σε πληθυσμό, με σχεδόν 4,5 εκατομμύρια κατοίκους. Ωραία, φεύγουμε τώρα από εδώ και πάμε προς τα εκεί, προς το κέντρο της πόλης, προς τους ουρανοξύστες. Ήρθαμε στο μοντέρνο κέντρο της πόλης του Παναμά, στο μέρος όπου είναι γεμάτο ουρανοξύστες και νομίζω ότι ο πιο χαρακτηριστικός, ο πιο ιδιαίτερος, ο πιο όμορφος ουρανοξύστης είναι αυτός εδώ, που επίσημα λέγεται FNF, αλλά όλοι τον φωνάζουν ουρανοξύστη Tornado ή ουρανοξύστη Twist, ο στριφογυριστός ουρανοξύστης.
Το μεγαλύτερο κομμάτι του στεγάζει γραφεία εταιριών, κυρίως τραπεζών. Αν σας θυμίζει κάτι αυτό το κτίριο και νομίζετε ότι το έχετε δει κι αλλού, δεν κάνετε λάθος. Ένας παρόμοιος πύργος, αλλά μεγαλύτερος και ψηλότερος, υπάρχει και στο Ντουμπάι. Επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο και πριν πάμε στο δωμάτιο για ξεκούραση, πάμε πάνω στο τελευταίο όροφο να δούμε τη θέα και από εκεί. Στο τελευταίο όροφο του ξενοδοχείου έχει πισίνα με τέλεια θέα. Ωραία, νομίζω πρέπει να την τιμήσουμε. Επιβάλλετε πρώτα ένα ντουζάκι για να βουτήξουμε καθαρή στην πισίνα. Ώρα για σνακ. Καλημέρα! Τρώμε πρωινό και ξεκινάμε την εξερεύνηση και σήμερα. Το πρωινό εδώ πέρα το φέρνουν σε πακετάκι για να μην υπάρχει μπουφές. Είναι μέτρα COVID. Κρουασάν, ένα μικρό κεκάκι και ομελέτα. Και φυσικά ο αγαπημένος μας καφές. Και αφού φάγαμε πρωινό, συναντήσαμε τον οδηγό μας μπροστά στο ξενοδοχείο και ξεκινήσαμε με το πρόγραμμα της ημέρας. Σήμερα θα πάμε προς την ενδοχώρα του Παναμά μέσα στη ζούγκλα. Ήρθαμε καμιά ώρα βόρεια από την πόλη του Παναμά, μέσα στη ζούγκλα, σε ένα εθνικό πάρκο που λέγεται Τσάγκρες. Εδώ χοντρικά είμαστε ανάμεσα σε Ειρηνικό και Ατλαντικό ωκεανό. Αυτό είναι το ποτάμι Τσάγκρες, το οποίο έχει δώσει το όνομά του στο εθνικό πάρκο. Μπήκαμε σε βάρκα. Θα πάμε βαρκάδα στο ποτάμι. Θα πάμε να δούμε ένα καταράκτη και μετά θα πάμε σε ένα χωριό φυλής ηθαγενών εδώ πέρα. Το Εθνικό Πάρκο Τσάγκρες ιδρύθηκε το 1985 για να προστατεύσει το φυσικό πλούτο της περιοχής γύρω από το ποτάμι. Ο ποταμός Τσάγκρες έχει μήκος 190 χιλιόμετρα και έχει μια παγκόσμια πρωτοτυπία. Είναι το μοναδικό ποτάμι του οποίου το νερό χωρίζεται και εκβάλλει και στον Ειρηνικό αλλά και στον Ατλαντικό ωκεανό. Δεν υπάρχει άλλο ποτάμι στον κόσμο που το νερό του να καταλήγει σε δύο διαφορετικούς ωκεανούς. Ωραία, κατεβήκαμε και θα πάμε με τα πόδια εξερεύνηση στη ζούγκλα. Το ποτάμι Τσάγκρες είναι ένα από τα πιο σημαντικά ποτάμια σε όλο τον Παναμά. Πηγάζει από τη βόρεια πλευρά της χώρας, μέσα από τη ζούγκλα και καταλήγει στη διόρυγα του Παναμά, στο κέντρο της. Και είναι το πιο σημαντικό ποτάμι της διόρυγας. Δηλαδή το νερό του ποταμού παίζει σημαντικό ρόλο στο πώς συμπεριφέρεται το νερό μέσα στο κανάλι του Παναμά. Αφήνουμε πίσω μας το ποτάμι και συνεχίζουμε παράλληλα με ένα μικρό παραπόταμο. Ξέχασα να φέρω τα αδιάβροχα παπουτσάκια και πρέπει τώρα να βγάζω κάθε φορά τα παπούτσια μου όταν περνάμε από το νερό. Αυτά παθαίνεις όταν είσαι ξεχασιάρης. Αφήσαμε πίσω μας και το ποταμάκι και μπήκαμε τώρα βαθιά μέσα στη ζούγκλα. Listen to the music of jungle. Η μουσική της ζούγκλας.
Ο Παναμάς έχει πλουσιότατη πανίδα και ειδικά μεγάλη ποικιλία πτηνών. Βασικά στον Παναμά υπάρχουν 986 είδη πουλιών που είναι περισσότερα από ό,τι σε όλες τις ηπειρωτικές Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Γι' αυτό και ο Παναμάς προσελκύει παρατηρητές πουλιών από όλο τον κόσμο. Αλλά και από χλωρίδα το μέρος δεν πάει καθόλου πίσω. Κοιτάξτε πυκνή βλάστηση. Κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και αργότερα στον πόλεμο του Βιετνάμ, η Αμερική έστελνε εδώ στη ζούγκλα του Παναμά τους στρατιώτες της για εκπαίδευση. Για να εκπαιδευτούν σε αυτές τις συνθήκες υπερβολικής ζέστης και αποπνικτικής υγρασίας. Και επίσης κομμάτι της εκπαίδευσης του Νίλ Άρμστρονγκ, του πρώτου ανθρώπου που πάτησε στη σελήνη, έγινε εδώ στον Παναμά. This is membrillo. The people, embera, cook and eating. Φτάσαμε στο καταράκτη. Quebrada bonita. Έτσι λέγεται το ποτάμι και ο καταράκτης. Quebrada bonita σημαίνει το όμορφο ποτάμι. Ο φίλος μας μπήκε μέσα και με έψησε και εμένα. Πρέπει να βουτήξουμε. Είναι αρκετά κρύο το νερό. Παγωμένο θα έλεγα, σαν τον αχέροντα. Αλλά εντάξει, όσο μπούζι και να είναι το νερό, με το που βουτάς θα ξεχνάς όλα και νιώθεις μια απόλυτη ανακούφιση. Και ναι, νομίζω ότι μετά από τόσο περπάτημα στη ζούγκλα και αυτό το καταπληκτικό μπάνιο στον καταράκτη, πρέπει να φάμε κάτι, να γεμίσουμε τις μπαταρίες μας. Ωραία, φεύγουμε τώρα από εδώ και επιστρέφουμε στη βάρκα. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ τρώμε ένα από τα αγαπημένα μας σνακ, γλυκό ή αλμυρό, πίνουμε νερό και πάντα θυμόμαστε να φροντίζουμε την υγιεινή των χεριών. Επίσης, βρείτε μας στο Instagram και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής μας Happy Traveler GR και ακολουθήστε τη σελίδα της εκπομπής μας και στο Facebook, όπου κάθε εβδομάδα ανακοινώνουμε τους καινούριους προορισμούς και όλους μας τους διαγωνισμούς. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Πριν πάμε πίσω στο ταξίδι μας, αν σας ενδιαφέρει ένα ταξίδι στον Παναμά, το ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε έχει μια οργανωμένη και καλά μελετημένη εκδρομή που συνδυάζει Παναμά με Κώστα Ρίκα, στην οποία είχαμε πάει πέρσι. Περισσότερες πληροφορίες για αυτό αλλά και για άλλα πολλά γιορτινά ταξίδια μπορείτε να βρείτε στο site τους. Επιστρέψαμε στο ταξίδι μας, βρισκόμαστε στο Εθνικό Πάρκο Τσάγκρες του Παναμά και συνεχίζουμε την περιπλάνησή μας με παραδοσιακές βάρκες για να φτάσουμε σε ένα χωριό της φυλής Εμπέρα. Μας περιμένουν με παραδοσιακούς χορούς. Υποδοχή με παραδοσιακή μουσική. Και αν προσέξατε, ο ένας από αυτούς έχει για κρουστό ένα κέλυφος από χελώνα. Εδώ στο Εθνικό Πάρκο, στην ευρύτερη περιοχή, υπάρχουν 70 χωριά σαν αυτό. Και όλα αυτά ανήκουν στη φυλή Εμπέρα. Αυτό το συγκεκριμένο χωριό λέγεται Τουσίπονο και σημαίνει
Γαλοπούλα, λουλούδι. Είναι δύο λέξεις ενωμένες. Αυτά έχει βοηθήσει και η κυβέρνηση του Παναμά να τα χτίσουν. Γενικά τους βοηθάνε πάρα πολύ εδώ πέρα και είναι πάρα πολύ τουριστικό το μέρος. Έρχονται πολλοί τουρίστες και αυτό τους βοηθάει να έχουν κάποιο εισόδημα. Εδώ στο χωριό πουλάνε πολλά όμορφα πραγματάκια που εννοείται τιμήσαμε παίρνοντας κάτι για τη συλλογή μας. Αυτό είναι ένα τυπικό παραδοσιακό σπίτι. Όπως βλέπετε είναι χτισμένο ψηλά και αυτό για δύο κυρίως λόγους. Πρώτον, για να προστατεύονται από τα ζώα. Αλλά αυτό βασικά ίσχυε πιο παλιά. Ο βασικός λόγος που είναι ψηλά τα σπίτια είναι για την υγρασία και το νερό της βροχής που κατεβαίνει από εδώ. Γιατί εννοείται πως εδώ πέρα βρέχει πολύ. Έχουν και φωτοβολταϊκά για ηλεκτρικό. Και αυτά εδώ είναι τα χαρακτηριστικά παραδοσιακά τους ρούχα. Αυτά φοράνε οι γυναίκες στη μέση. Βασικά μόνο αυτά φοράνε. Το χωριό είναι γεμάτο με καρποφόρα δέντρα και η διατροφή τους στηρίζεται σε αυτά. Τρώνε κυρίως καρπούς και ψάρια. Και αυτή η πολύ αγνή διατροφή είναι ένας από τους λόγους που αυτοί εδώ οι φυλοί, οι Εμπέρα, ζουν πάρα πολλά χρόνια. Πάνω από 100 κατά μέσο όρο. Αυτά εδώ τα φρούτα λέγονται το τούμα και τα χρησιμοποιούν σαν μπολ για να πίνουν νερό και να τρώνε. Αυτά είναι νόνοι που χρησιμοποιούνται για θεραπευτικούς λόγους. Κάτσαμε και θα παρακολουθήσουμε ένα πρόγραμμα με παραδοσιακούς χορούς. Το φαγητό ήρθε. Πρώτον κοιτάξτε πως είναι σερβιρισμένο σε φύλλο μπανάνας, χωνί και μέσα έχει τσίψα από πλάτανο, αυτό τύπος μπανάνας που δεν τρώγεται ομό και ψάρι. Είναι ψάρι τιλάπια. Και ολόφρεσκα φρούτα, καρπούζι, παπάγια, μπανάνα και ανανάς. Ο Παναμάς εξάγει τεράστιες ποσότητες ανανά και θεωρούνται οι καλύτεροι ανανάδες στον κόσμο. Πάρα πολύ γλυκοί και έχουν ένα ιδιαίτερο όνομα που λέγονται χρυσό δόντι. Έπιασε και πάλι μια καλή βροχή. Μόλις σταματήσει θα μπούμε στη βάρκα και θα φύγουμε από το χωριό. Επιστρέφοντας στην πόλη του Παναμά, κάναμε μια στάση στην κορυφή ενός λόφου, όπου υπάρχει ένας ναός Μπαχάι, μια σχετικά νέα θρησκεία που υποστηρίζει την ενότητα των λαών και το πάντρεμα όλων των επιμέρους θρησκειών. Πολύ εντυπωσιακή κτηριακή κατασκευή ο ναός, αλλά ο βασικός λόγος που ήρθαμε εδώ πάνω είναι για να θαυμάσουμε την επική θέα. Η πόλη του Παναμά από ψηλά και στο βάθος ο Ειρηνικός ωκεανός. Ωραία, και τώρα πάμε εκεί κάτω, πάμε πίσω στην πόλη. Ήρθαμε κάτω παραλία και εδώ είναι ένα από τα λίγα δημόσια πάρκα της πόλης που μπορείς να έρθεις και να κάνεις βόλτα και να έχεις πρόσβαση στη θάλασσα, στον ωκεανό δηλαδή. Λέγεται Park Paitilla. Ένα μικρό λιμανάκι με μια παραλία. Εντάξει, όχι τίποτα φοβερό για μπάνιο, αλλά είναι πολύ όμορφο το σκηνικό.
Εντάξει, νομίζω ότι βρήκαμε το πιο ωραίο μέρος στην πόλη του Παναμά. Για να έρθεις βόλτα, να θαυμάσεις τη θάλασσα, να δεις τους ουρανοξύστες. Ναι, νομίζω εδώ είναι. Αυτά εδώ είναι ιδιωτικά νησάκια με σπίτια που απαγορεύεται η είσοδος, δεν μπορείς να πας εκεί πέρα. Αυτό κι αν ήταν έκπληξη. Βρήκαμε στον Παναμά την αγαπημένη μας σοκολάτα. Και τώρα πάμε πίσω στο ξενοδοχείο για ξεκούραση. Αύριο έχουμε κι άλλα πολλά να δούμε. Μια νέα μέρα ξεκίνησε στο Παναμά, μπήκαμε στο αμάξι, οδηγήσαμε παράλληλα με τη διόρυγα του Παναμά και τώρα φτάσαμε στο Εθνικό Πάρκο Γκαμπόα. Γεωγραφικά εδώ είμαστε δίπλα στη διόρυγα του Παναμά και περίπου στη μέση ανάμεσα σε Ειρηνικό και Ατλαντικό ωκεανό. Εδώ το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι βόλτα με τελεφερίκ. Φύγαμε! Ξεκινάμε από τα περίπου 22 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας και θα φτάσουμε στα σχεδόν 130. Περίπου 100 μέτρα υψομετρική διαφορά ανεβαίνουμε. Και αφού αράζουμε που αράζουμε, ας φάμε κάτι. Φαίνεται το ποτάμι κάτω. Αυτό είναι το Τσάκρες που ήμασταν εχθές. Έχει και zipline εδώ. Zipline κάναμε στην Κοσταρίκα, που το σκηνικό ήταν κάπως παρόμοιο. Μπορείτε να δείτε το επεισόδιο στο κανάλι μας στο YouTube. Τώρα είπαμε το πράγμα να το πάρουμε πιο χαλαρά. Αργά και χαλαρά με αυτό το υπέροχο τελεφερίκ. Ένας τεράστιος πύργος παρατηρητήριο. Μπορούμε να ανέβουμε πάνω για να δούμε τη θέα. Πάμε! Αυτός ο πύργος έχει ύψος 100 πόδια, δηλαδή σχεδόν 30 μέτρα. Φτάσαμε! Είμαστε στην κορυφή. Από εδώ φαίνεται από τη μία το ποτάμι Σάκρες και από την άλλη η διόρυγα του Παναμά. Αυτό το σημείο της διόρυγας που βλέπουμε από εδώ πάνω λέγεται Galliard Cut και είναι το πιο στενό σημείο σε όλη τη διόρυγα του Παναμά. Και αφού είδαμε και ένα τάνκερ να περνάει από τη διόρυγα, πάμε πάλι κάτω. Τις λατρεύω αυτές τις ζούγκλες. Το ανέβασμα, κατέβασμα, περπάτημα με δίψασε πολύ. Πίσω στο τελεφερίκ, πάμε πάλι κάτω. Επιστρέψαμε στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε. Εδώ έχει να δούμε sloth, δηλαδή βραδύποδες. Το επιστημονικό τους όνομα είναι βραδύπους. Ορίστε, το ελληνικό είναι το σωστό. Κάποια από αυτά ζουν 12 με 15 χρόνια, ενώ υπάρχει κάποιο άλλο είδος που ζει περισσότερο, 30
ακόμα και 40 χρόνια. Γενικά ο μεταβολισμός τους είναι πάρα πολύ αργός. Κοιμούνται 18 ώρες τη μέρα και τρώνε λαχανικά και φύλλα. Γενικά σαν ζώα κινδυνεύουν και γι' αυτό το λόγο κάτι τέτοια μέρη που τα προστατεύουν έχουν ιδιαίτερη σημασία. Εδώ έχει ένα μπαξέ. Βασικά είναι βοτανικός κήπος. Έχει διάφορες καλλιέργειες, φυτά που φύονται εδώ πέρα στο Παναμά. Και λουλούδια αλλά και διάφορα ζαρζαβατικά. Αυτό εδώ είναι το εθνικό λουλούδι του Παναμά, το οποίο ανθίζει Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Γι' αυτό τώρα δεν μπορούμε να δούμε το άνθος του. Εδώ έχει κάτι κόκκινους βάτραχους. Κοιτάξτε εκεί. Υπάρχει ένα νησί στη βόρεια πλευρά του Παναμά, στις ακτές της Καραϊβικής, που λέγεται νησί των κόκκινων βατράχων. Και έχει πολλούς τέτοιους βάτραχους εκεί πέρα. Ένα από τα σήματα κατά τεθέντα της χώρας του Παναμά είναι οι πεταλούδες. Και βασικά μια από τις ετυμολογίες της λέξης Παναμάς είναι μέρος με πολλές πεταλούδες. Πάμε να δούμε πεταλούδες. Το μέρος εδώ είναι γεμάτο πεταλούδες. Αν κάτσεις ακίνητος παίζει να έρθει μία να κάτσει πάνω σου. Επιστρέφοντας στην πόλη του Παναμά, κάνουμε μια στάση στη νότια πλευρά, κοντά στην παλιά πόλη, για να δούμε το Mi Pueblito. Είναι ένα ανοιχτό μουσείο που σε ταξιδεύει στον χρόνο. Σε πηγαίνει στην εποχή της αποικιοκρατίας. Ό,τι θα δούμε εδώ είναι ψεύτικο. Βασικά, όχι ψεύτικο, απλώς δεν είναι αληθινό, είναι ρέπλικες. Είναι πιστά αντίγραφα. Όλο αυτό το μέρος φτιάχτηκε για να μπορούμε να πάρουμε μια γεύση για το πώς ήταν ο Παναμάς πριν από περίπου 400 χρόνια. Εδώ νιώθεις πως ο χρόνος σταμάτησε. Και κάπου εδώ το ταξίδι μας στο Παναμά φτάνει στο τέλος του. Δεν γυρνάμε όμως Ελλάδα, έχουμε κι άλλα να δούμε στην Κεντρική Αμερική. Επόμενος σταθμός η εκπληκτική, πολύχρωμη και φιλόξενη Γουατεμάλα. Αλλά αυτό θα το δείτε σε επόμενο επεισόδιο. Για την ώρα βρείτε μας στο Facebook και στο Instagram, ακολουθήστε και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής μας Happy Traveler GR και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!